Η στόχη της ενότητας ασφάλειας σε κινητές συσκευές είναι η προστασία, να μάθουν οι χρήστες να προστατεύουν τις συσκευές τους και το ψηφιακό περιεχόμενο τους και να κατανοούν τους κινδύνους και τις απειλές σε ψηφιακά περιβάλλοντα. Να γνωρίζουν οι συμμετέχοντες για τα μέτρα ασφαλείας και να έχουν υπόψη την εμπιστοσύνη και την προστασία της ιδιωτικής τους ζωής. Τρίτον, είναι η προστασία των προσωπικών δεδομένων και της ιδιωτικότητας σε ψηφιακά περιβάλλοντα, να κατανοήσουν πώς να χρησιμοποιούν και να μοιράζονται προσωπικές αναγνωρίσιμες πληροφορίες για αυτούς και να είναι σε θέση να προστατεύουν τον εαυτό τους και τους άλλους από άλλες ζημιές. Και τέταρτον, να κατανοήσουν οι συμμετέχοντες ότι οι ψηφιακές υπηρεσίες χρησιμοποιούν πολιτικές απορρίτου για να ενημερώνουν των τρόπων χρήσης των προσωπικών δεδομένων. Κατά την επιλογή ενός κινητού τηλεφώνου πρέπει να εξετάσετε τις δυνατότητες ασφαλείας του. Ρωτήστε τον παροχέα των υπηρεσιών εάν η συσκευή προσφέρει κρυπτογράφηση αρχείων, εάν προσφέρει τη δυνατότητα της υπηρεσίας παροχής να εντοπίσει και να διαγράψει τη συσκευή από απόσταση, την δυνατότητα απομακρυσμένης διαγραφής γνωστών κακόβουλων εφαρμογών και δυνατότητες ελέγχου ταυτότητας, όπως είναι η κωδική πρόσβαση συσκευών. Εάν δημιουργήσετε αντίγραφα ασφαλείας των δεδομένων του τηλεφώνου σας σε έναν υπολογιστή, αναζητήστε με μια επιλογή για να κρυπτογραφήσετε. Εάν σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε τη συσκευή για VPN, για ειδική πρόσβαση σε απομακρυσμένα sites, όπως κάνουν ορισμένοι χρήστες για την πρόσβαση σε δίκτυα εργασίας, ρωτήστε την υπηρεσία παροχής εάν η συσκευή υποστηρίζεται σε πιστοποιητικό. Ρυθμίστε τη συσκευή ώστε να είναι πιο ασφαλής. Πολλά έξυπνα τηλέφωνα έχουν μια δυνατότητα κωδικού πρόσβασης που κλειδώνει τη συσκευή μέχρι να εισαχθεί το σωστό PIN ή κωδικός πρόσβασης. Ενεργοποιήστε αυτή τη δυνατότητα και επιλέξτε έναν αρκετά περίπλοκο κωδικό πρόσβασης. Ενεργοποιήστε την κρυπτογράφηση και τη δυνατότητα απομακρυσμένης διαγραφής εάν υπάρχει. Η τρίτη κατευθυντήρια γραμμή που πρέπει να κάνετε είναι η ρύθμιση των παραμέτρων που αφορά τους λογαριασμούς σε web για χρήση ασφαλών συνδέσεων. Οι λογαριασμοί για ορισμένες τοποθεσίες web, για ορισμένες ιστοσελίδες, μπορούν να ρυθμιστούν ώστε να χρησιμοποιούν ασφαλείς κρυπτογραφημένες συνδέσεις όπως HTTPS, το S είναι για safe, or SSL. Η ενεργοποίηση αυτής της δυνατότητας αποτρέπει τους επιτιθέμενους από το να υποκλέψουν πληροφορίες κατά τη διάρκεια της πρόσβασης σας στην ιστοσελίδα. Μην ακολουθείτε συνδέσμους που αποστέλλονται σε ύποπτα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ή ύποπτα SMS. Τέτοιες συνδέσεις μπορεί να οδηγήσουν σε κακόβουλες ιστοσελίδες. Περιορίστε την έκθεση του αριθμού του κινητού σας τηλεφώνου. Σκεφτείτε προσεκτικά πριν δημοσιεύσετε τον αριθμό του κινητού σας τηλεφώνου σε μια δημόσια ιστοσελίδα. Οι επιτιθέμενοι μπορεί να χρησιμοποιήσουν το λογισμικό για να συλλέξουν τους κινητούς αριθμούς τηλεφώνου από το διαδίκτυο και να χρησιμοποιήσουν έπειτα εκείνους τους αριθμούς στις επιθέσεις στόχο. Εξετάστε προσεκτικά τις πληροφορίες που θέλετε να αποθηκευτούν στη συσκευή. Να θυμάστε ότι με αρκετό χρόνο και προσπάθεια κάθε εισβολέας θα μπορούσε να λάβει τις αποθηκευμένες πληροφορίες σας. Και το τελευταίο είναι να είστε επιλεκτικοί κατά την επιλογή και την εγκατάσταση μιας όποιας εφαρμογής. Κάντε μια μικρή έρευνα για εφαρμογές πριν από την εγκατάσταση τους. Ελέγξτε τα δικαιώματα που απαιτεί η εφαρμογή. Εάν τα δικαιώματα φαίνονται πέρα από αυτό που πρέπει να απαιτήσει η εφαρμογή, μην εγκαταστήσετε την εφαρμογή. Θα μπορούσε να είναι ένας δούλιος ύπος που μεταφέρει κακόβουλον κώδικα σε έναν ελκυστικό πακέτο. Στη διαφάνεια 4 βλέπουμε τις επόμενες κατευθυντήριες οδηγίες και γραμμές που πρέπει να εφαρμόζουν οι χρήστες όταν προμηθεύονται φορητές συσκευές. Διατηρήστε πρώτα τον φυσικό έλεγχο της συσκευής, ειδικά σε δημόσιους ή ημιδημόσιους χώρους. Η φορητότητα των κινητών τηλεφώνων τα καθιστά εύκολα να χαθούν ή να κλαπούν. Απενεργοποιήστε τις συνδέσεις που δεν χρησιμοποιούνται όπως Bluetooth
οι περίθρες ακτίνες ή Wi-Fi. Οι επιτιθέμενοι μπορούν να εκμεταλλευτούν ευπάθειες στο λογισμικό, οι ευπάθειες είναι οι τρύπες, στο λογισμικό που χρησιμοποιούν αυτές τις διασυνδέσεις. Ρυθμίστε τη συσκευή σας με δυνατότητα Bluetooth σε μη ανακαλυφθήσεις, να μην τις βλέπουν οι άλλοι δηλαδή. Όταν βρίσκεστε σε κατάσταση λειτουργίας που μπορεί να ανακαλυφθεί, οι συσκευές με δυνατότητα Bluetooth είναι ορατές σε άλλες κοντινές συσκευές, οι οποίες ενδέχεται να ειδοποιούν έναν εισβολέα ή μια μολυσμένη συσκευή για να σας στοχεύει. Αποφύγετε τη σύνδεση σε άγνωστα δίκτυα Wi-Fi και την χρήση δημόσιων δικτύων Wi-Fi. Οι επιτιθέμενοι μπορούν να δημιουργήσουν ψεύτικα hotspot Wi-Fi σχεδιασμένα με τέτοιον τρόπο για να επιτίθενται σε κινητά τηλέφωνα και να ερευνούν τα δημόσια δίκτυα Wi-Fi για μη ασφαλείς συσκευές. Διαγράψτε όλες τις πληροφορίες που είναι αποθηκευμένες σε μια συσκευή πριν την εγκαταλείψετε. Ελέγξτε την ιστοσελίδα του κατασκευαστή για πληροφορίες σχετικά με την ασφαλή διαγραφή των δεδομένων. Ο παροχέας κινητής τηλεφωνίας μπορεί επίσης να έχει χρήσιμες πληροφορίες για τον ασφαλή τρόπο διαγραφής των δεδομένων της συσκευής σας. Να είστε προσεκτικοί όταν χρησιμοποιείτε εφαρμογές κοινωνικής δικτύωσης. Αυτές οι εφαρμογές ενδέχεται να αποκαλύψουν περισσότερες προσωπικές πληροφορίες για σας από αυτές που προορίζονται. Να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί όταν χρησιμοποιείτε υπηρεσίες που παρακολουθούν την τοποθεσία σας, την οποία βρίσκεστε. Και το τελευταίο είναι να είστε επιλεκτικοί κατά την επιλογή και την εγκατάσταση των οποιοδήποτε εφαρμογών. Κάντε μια μικρή έρευνα για εφαρμογές πριν από την εγκατάσταση τους. Ελέγξτε τα δικαιώματα που απαιτεί η εφαρμογή. Εάν τα δικαιώματα φαίνονται πέραν από αυτό που πρέπει να απαιτήσει η εφαρμογή, μην εγκαταστήσετε την εφαρμογή. Για να βελτιώσετε την ασφαλεία και την ιδιωτικότητα σε έναν τηλέφωνο Android, εντοπίστε τις ρυθμίσεις στο κινητό σας τηλέφωνο και αφού εντοπίσετε τις ρυθμίσεις, πατήστε στο device maintenance, δηλαδή στη συντήρηση συσκευών. Αφού εντοπίσετε την συντήρηση συσκευών, μετά θα προχωρήσετε και να επιλέξετε πατήσετε στο εικονίδιο device security ή ασφάλεια συσκευής και μετά θα προχωρήσετε να εντοπίσετε το προστασία στην ενότητα προστασία συστήματος. Θα δείτε το enhanced your privacy και το anti-malware. Επιλέγοντας αυτές τις δύο δυνατότητες, αν τις ενεργοποιήσατε δηλαδή, έχετε κάνει τα πρώτα σωστά βήματα για την προστασία και την ενίσχυση της ιδιωτικότητας της συσκευής σας. Όταν εγκαθιστάτε μια εφαρμογή από το Google Play σε μια συσκευή ή σε έναν tablet, πρέπει να ελέγξετε ποιες δυνατότητες ή πληροφορίες σε ποιες μπορεί να έχει πρόσβαση η εφαρμογή, γνωστές ως rights ή δικαιώματα. Για παράδειγμα, μια εφαρμογή μπορεί να θέλει άδεια για να δει τις επαφές ή τη θέση της συσκευής σας. Μπορείτε να ελέγχετε ποια δικαιώματα, σε ποια θα έχει πρόσβαση μια εφαρμογή μετά την εγκατάσταση της εφαρμογής της συσκευής σας. Επίσης, όταν εγκαθιστάτε εφαρμογές στο τηλέφωνο σας, το τηλέφωνο σας ζητά να επιβεβαιώσετε τις απαιτήσεις πρόσβασης της εφαρμογής. Συνήθως οι εφαρμογές πρέπει να έχουν πρόσβαση σε πράγματα όπως τα αρχεία σας για να αποθηκεύσετε τα πράγματα. Την κάμερα σας για να βγάλετε φωτογραφίες, για παράδειγμα, και ίσως τον GPS για να παρέχετε περιεχόμενο συγκεκριμένου τόπου, τοποθεσίας που βρίσκεστε. Ορισμένες εφαρμογές ενδέχεται να χρειάζονται πρόσβαση σε ακόμα περισσότερα, όπως τις επαφές σας, πληροφορίες του προφίλ σας κτλ. Ενώ είναι σχεδόν αδύνατο να χρησιμοποιήσετε έναν έξυπνο τηλέφωνο χωρίς να δώσετε πρόσβαση σε εφαρμογές, σε ορισμένα από αυτά που έχουμε αναφέρει, δεν θα πρέπει να συμφωνείτε μόνο με τους όρους πρόσβασης κάθε εφαρμογής. Πολλές εφαρμογές κερδίζουν χρήματα πουλώντας τις πληροφορίες σας στους διαφημιστές. Έτσι δεν είναι έκπληξη που θέλουν περισσότερη πρόσβαση από ό,τι πραγματικά χρειάζονται. Αν δεν σας αρέσει η πρόσβαση που ζητά μια εφαρμογή, αναζητήστε μια παρόμοια εφαρμογή που απαιτεί λιγότερη πρόσβαση στο κινητό σας τηλέφωνο.
βιβλιογραφία. Σας ευχαριστούμε. Θα σας δούμε στο επόμενο μάθημα.